Γεια σας, Ανδρέας Θεοδοσίου, 20 χρονών. Έχω περάσει 6-7 διαφορετικά εκπαιδευτικά σεμινάρια προσωπικής ανάπτυξης, αλλά πραγματικά σαν αυτόν εδώ δεν έχει. Δεν υπάρχει απλά συμβουλή, μην χάσετε το επόμενο. Αλλάζει ζωές. Εγώ οι αποφάσεις που πήρα από αυτό το σεμινάριο είμαι 1000% σίγουρος θα αλλάξουν όχι μόνο εμένα και την οικογένεια μου, αλλά όλο το γενεολογικό μου δέντρο. Απλά μην χάσετε το επόμενο. Ευχαριστώ. Γεια σας, είμαι ο Γιώργος Γεωργίου από Λευκοσία, είμαι 27 ετών. Πήγα διάφορα event προσωπικής ανάπτυξης ή διάφορα event. Δεν ξέρω τι, αλλά η ενέργεια που πήρα από αυτόν το event δεν περιγράφεται. Ενέργεια, πάθος, δύναμη και κατάλαβα ότι μου αξίζει να πετύχω αυτό που θέλω και αυτό που μπορώ. Και όχι μόνο εμένα, αλλά όλους που είναι γύρω μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ τους εκπαιδευτές, ήταν τέλειοι, αλλά αυτό ήταν μόνο η αρχή. Ευχαριστώ. Καλησπέρα, ονομάζομαι Ανδρέας Θεοδοσίου. Έχω την τύχη να είμαι σε αυτό το τριήμερο, το εκπληκτικό τριήμερο από τον Σάββατο Χρήστον και τον κύριο Αγγελέα. Πραγματικά έχω πάρει τεράστιες αποφάσεις στη ζωή μου αυτό το τριήμερο. Θα αλλάξω τα πάντα πάνω μου. Πραγματικά βρίσκαμε δικαιολογίες και μικρές προφάσεις, όμως τώρα είναι τέλος, ξεκινά μια νέα αρχή. Μπράβο ξανά στα παιδιά, γιατί πραγματικά θα δείχνουν ιστορία, τεράστια ιστορία. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα σας, Κωνσταντίνος Μωυσίος στο The Future is Now. Κυριακή πραγματικά να πιστεύω με καταπληκτικούς ηγέτες, Χρήστο και Σάββα Χριστοφή για χιλιάνα χιλέως. Μας δείχνουν τον δρόμο για ένα πραγματικό μένω, το οποίο αν εσύ έχεις αμφιβολία για το τώρα πρέπει να έρθεις, θα είσαι εύκολο για το τι έχεις τώρα και θα ξέρεις τα βήματα, τα εργαλεία για να προχωρήσεις μπροστά. Μην εμπιστευτείς εμάς, εμπιστεύτε τα αποτελέσματα που εκεί υπάρχουν και θα είσαι εύκολο. Γεια σας, ονομάζομαι Μαρία Αντωνίου. Αυτό που θέλω να πω για το συγκεκριμένο event είναι ότι πραγματικά δεν πρέπει να χάσετε τέτοια ευκαιρία, γιατί θα σας δείχνει τον δρόμο πώς να αλλάξετε τη ζωή σας πραγματικά από το σημείο Α να πάτε στο Β. Οι ομιλητές μας, κύριος Αχιλλέος Σάββας Χριστοφή και Χρήστος Χριστοφή, μας έχουν αγγίξει την καρδιά, πραγματικά έχουν παίξει πιάνο στην καρδιά μας και μας έχουν δώσει να καταλάβουμε ότι τα προβλήματα που έχουμε ή είχαμε μέχρι σήμερα ήταν απλά στο μυαλό και ότι μπορούμε να κάνουμε τα πάντα όταν εμείς όμως το θέλουμε. Αυτό που έχω πάρει από το event είναι ότι αν δεν είσαι έτοιμος εσύ να αλλάξεις τα δικά σου δεδομένα, τις δικές σου αξίες και να κάνεις πράγματα τα οποία πραγματικά φοβάσαι, δεν μπορείς να πας στο επόμενο βήμα. Γι' αυτό σου συστήνω, έλα να μάθεις τις τεχνικές, έλα να δεις, να νιώσεις την ενέργεια και τότε μπορείς να νιώσεις αυτό που νιώθω και εγώ. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Πριν 25 μέρες συνέβηκε κάτι τραγικό στη ζωή μου. Τόσο πολλά που με έβγαλε από την πραγματικότητα μου, από τα δεδομένα μου, από τα πιστεύω μου. Ένας καλός άγγελος ευρέθηκε στον δρόμο μου, είπε μου για το event. Και την Παρασκευή η ώρα 4, ενώ είχα συναισθήματα όπως είναι η κατάθλιψη, η θλίψη, η προδοσία, τα γιατί, ήρθα δαμέ και πραγματικά μεταμορφώθηκα και λέω το εγώ που δεν πιστεύω σε έτσι πράγματα, δεν πιστεύω ότι μπορείς μέσα σε 3 μέρες να αλλάξεις μια συνήθεια τόσο χρόνο. Και όμως κατάφερα το, η μεταμόρφωση φαίνεται πάνω μου και θα τη δουν μόνο τα άτομα που με ξέραν πριν και μετά. Ευχαριστώ.